κάποια σημαντικά θέματα και σίγουρα αυτά τα νησιά θα πρέπει να βρεθούν πλέον σε πρώτο πλάνο. Έτσι. Διότι είδαμε ότι η πεμπτουσία της περιφερειακής διοίκησης στον κύριο Χατζημάρκο είναι ισόρροπη και ισόνομη ανάπτυξη. Έτσι. Δεν κοιτάει πόσο μικρό μεγάλο το νησί. Όχι. Και βλέπουμε συχνά πυκνά τα μικρά νησιά να πρημοδοτούνται με έργα σε καθημερινή βάση, είτε μικρά, είτε μεγάλα, είτε πολύ μεγάλα. Αλήθεια, το πρώτο, και πιστεύω όταν είσαι δημόσιο πρόσωπο, οφείλεις κάποια πράγματα μοιράσεις με τον κόσμο. Το πρώτο τηλεφώνημα που πήρατε όταν ανακοινώθηκε η επιλογή. Το πρώτο τηλέφωνο από ποιον το δεχτήκατε? Τα συγχαρητήρια. Ποιο είναι το πρώτο τηλέφωνο? Το έχετε σκεφτεί? Βεβαίως. Το πρώτο τηλέφωνο στη θέση του Αντιπεριφερειάρχη ήταν από τον πρόεδρο της Σχολής Οδηγών της Ρόδου, τον Στέφανο Μποτσέλη. Μάλιστα. Και αυτό έδειξε ίσως και ένα στίγμα ότι θέλουν έναν άνθρωπο που να μπορούν να συνεννοηθούν για αυτό το ευαίσθητο κομμάτι. Και μετά ήταν οι συναδέλφοι του υπόλοιπου από τα άλλα νησιά. Και φυσικά όλοι οι συνεργάτες από τα ΚΤΕΟ, τα ιδιωτικά ΚΤΕΟ. Που πλέον μην κρυβόμαστε, βλέπουν έναν άνθρωπο που γνωρίζει καλά το τι σημαίνει να δουλεύει στον ιδιωτικό τομέα, να είναι και φύλλα προσκύμενου σε αυτούς, διότι αναγνωρίζετε, ξέρετε τι κάνετε. Και ξέρουμε και με τα ΚΤΕΟ τι έχει συμβεί στα νησιά μας τα προηγούμενα χρόνια και πόσο έχετε παίξει καθοριστικό ρόλο γι' αυτό. Άρα λοιπόν, ίσως θεωρούν ότι έχουν έναν άνθρωπο που θα τους καταλαβαίνει περισσότερο για τα επόμενα χρόνια. Ήδη οι πρώτες μου επαφές στη Ρόδο, στο κεντρικό σήμα του μεγαλύτερου νησί της Δωδεκανήσου, ήταν από τον πρόεδρο του Ταξί, από τον πρόεδρο του τα αυτοκίνητα δημοσίας κρίσεως στα φορτηγά, από τον πρόεδρο της Σχολής Οδηγών, από το Ινστιτούτο Μεταφορών, που είναι η κυρία Παπανδρέου, στο επίθετο η κυρία Μέρη Παπανδρέου. Είμαστε σε όλους σε μια επαφή και έχουμε ξεκινήσει μια συνάντηση και πάμε δυνατά ένα κομμάτι που είμαστε σε εξέλιξη. Αυτό θα το ενημερώσουμε μετά τον καινούργιο χρόνο, ό,τι έχει σχέση με το μεταφορών και την επικοινωνία. Το Ινστιτούτο Μεταφορών είναι ένα κομμάτι που ενημερώνει τον κόσμο και είναι πολύ βαθιά σε πολύ καλές πτυχές ασφάλειας του πολίτη και όχι μόνο. Και επίσης και ό,τι έχει σχέση με οτιδήποτε ασφάλεια υπάρχει σε κάθε νησί, συγκοινωνία και επικοινωνία με όλους τους επαγγελματίες. Δεν είναι εύκολο το κομμάτι, γιατί το κάθε νησί όταν κατεβαίνει κατοίκους, μειώνει κατοίκους, μια Ρόδος είναι μεγάλη, ένα μικρό νησί έχει μια άλλη διαχείριση στο συγκοινωνιακό και στο μεταφορικό. Το κάθε νησί έχει τα δικά του προβλήματα. Μια συγκοινωνία σε ένα νησί με 30.000 κατοίκους είναι διαφορετική και μια σε ένα νησί με 3.000 κατοίκους είναι τελείως διαφορετική. Δεν μπορούμε να τα εμπλέξουμε όλα μαζί, όπως έχουμε τα θέματα και με όλα τα νησιά της Δωδεκανήσου. Και τώρα είναι πολλά τα νησιά. Όσο είχα το επαρχείο, ήταν 6 δήμοι. Τώρα έχουν γίνει πολλοί δήμοι. Και αλήθεια, κάθε πότε θα πρέπει να είστε εκτός Λέρου, κυρίως στη Ρόδο, αυτό το έχετε? Γιατί εντάξει, είναι και χειμώνα, συγκοινωνίες, δύσκολα, οι καιροί δύσκολοι. Είστε επαγγελματίας, κάνετε το επάγγελμα που κάνετε. Δυσκολεύει το πράγμα. Αυτό θα πρέπει να καταλάβουν οι μεγαλύτεροι που είναι στο κεντρικό σημείο τη διαχείριση του κράτους στην Αθήνα, ότι εγώ μεταφέρομαι κάθε εβδομάδα στη Ρόδο. Εντάξει. Και όχι μόνο. Η Ρόδο είναι ένα κεντρικό σημείο. Πρέπει να πάω σε όλα τα νησιά τη Δωδεκανήσου. Βέβαια, όπου χρειαστεί θα πάτε. Όπου χρειαστεί και με καλέσει, πρέπει να είμαι κοντά του. Και θεωρώ εθιμοτυπικά θα περάσετε για πολλά τα νησιά έτσι κι αλλιώ. Να ακούσετε. Έχουμε ξεκινήσει ήδη. Ναι, το καταλαβαίνω. Να ακούσετε το τι συμβαίνει, ποια είναι τα παράπονά του, τα προβλήματά του, τι μπορείτε να κάνετε. Το κάθε νησί έχει τη δυσκολία του. Εγώ για να πάω σε ένα νησί πρέπει να κανονίσω την ώρα που θα ξεκινήσω, την ώρα που θα φτάσω και πότε θα φύγω. Αν πούμε ότι το αφήνουμε κενό, έχουμε 3 με 4 μέρες πρέπει να μείνει εκεί. Δεν βολεύει η κατάσταση και δεν μπορεί να εξυπηρετήσει κόσμο. Οπότε προσπαθούμε να είμαστε κοντά σε όλους και με λίγες φορές. Μήπως ήρθε η ώρα να γίνει και μία από την περιφέρεια έτσι ιδιαίτερη κίνηση, να έχουμε περισσότερα καταμαράν κατά τους χειμερινούς μήνες, διότι άκουσα τον Υπουργό, τον κύριο Πλακιωτάκη, και είναι και απόφαση του Πρωθυπουργού εδώ που τα λέμε, να βοηθηθούν οι εταιρείες αυτές που βοηθάνε χειμώνα-καλοκαιρινικές κοινωνίες εσωτερικά. Μπορεί λοιπόν με μία έξτρα επιδότηση θα μπορέσουν να έχουμε πιο τακτική επαφή με τα καταμαράν, διότι ξέρετε, εμείς χωρίς καταμαράν δεν ζούμε, δεν έχουμε ζωή. Τα καταμαράν είναι η ζωή των νησιών μας. Αυτή είναι η επικοινωνία μας. Αυτός είναι ο ομφάλιος λόρος με τα γύρω νησιά και με το κέντρο που είναι η Ρόδος, για 1.500 διαφορετικούς λόγους. Okay. Είμαστε κοντά στους επιχειρηματίες και τους εφοπλιστές που δίνουν λύσεις σε καθημερινή βάση στα νησιά μας. Μια εταιρεία δυνατή για όλη τη Δωδεκάνησο είναι ο κύριος Πανός.
με τα καταμαράν. Πρέπει να στηριχθεί αυτή η εταιρεία και να βοηθηθεί από οτιδήποτε κομμάτι είναι αυτό από την πολιτεία, διότι έχουμε σε καθημερινή βάση τη σεζόν, ο χειμώνας είναι δύσκολος, όλη τη σεζόν έχουμε κίνηση στα νησιά μας. Έχουμε κόσμο στα νησιά μας και παίρνει και φέρνει. Πρέπει να είμαστε κοντά στον επαγγελματία, σε αυτόν τον εφοπλιστή που έχει δώσει τα μέγιστα για τα νησιά μας. Εσείς μπορείτε να φανταστείτε αυτό που κάνατε και αυτό που κάνατε. Συν και τα μικρά, να μην ξεχνάμε, το Πάτμοσταρ, το Λέρος, όλα αυτά. Μπορούσατε να φανταστείτε τη ζωή σας, την καθημερινότητα σας, ποια θα ήταν χωρίς τα καταμαράν. Εάν δεν ήταν τα μέσα αυτά και τα εργαλεία, εγώ τα λέω εργαλεία αυτά, να είναι κοντά μου και να με μεταφέρουν, δεν θα είχαμε κάνει ούτε 10% της εργασίας μας στα νησιά. Είναι τιμή. Πρέπει να πάρουν πολλά συγχαρητήρια και μπράβο οι καπεταναίοι, οι εφοπλιστές και οι εργοδότες, όλοι αυτοί που είναι στο κομμάτι αυτό, οτιδήποτε σκάφος προσεγγίζει τα νησιά μας, οτιδήποτε. Στον κύκλο το δικό μας εδώ. Πάτμο Στάρ είναι αυτό, Λέρος Εξπρέσ είναι αυτό, Καταμαράν κύριος Σπανός είναι αυτός. Δεν υπήρχαν αυτά τα σκάφη, δεν κάναμε τίποτα στα νησιά μας. Έτσι είναι. Και αφού υπάρχει λοιπόν η πολιτική βούληση, πρέπει και εσείς την πλευρά σας να βγείτε μπροστά, να φωνάξετε, να πιέσετε, να αυξήσουμε τα δρομολόγια και να τονώσουμε τα νησιά μας κατά τους χειμερινούς μήνες. Ξέρετε πόσο πολύ το χρειαζόμαστε. Ήδη ο Περιφερειάρχης έκανε προχθές, έβγαλε μια απόφαση, μίλησε με τον κύριο Βασιλάκη, που πραγματικά ήμουν κοντά του και δεν είχε εισιτήριο επιστροφής για Αθήνα. 4 μέρες. Να παίρνει τη Δευτέρα τηλέφωνο και να λέει το Σαββάτο δεν υπάρχει εισιτήριο. Μίλησε μαζί του, βρέθηκε μια λύση και ήδη αλλάξαν τα δρομολόγια επιστροφής και μπαίνουν και μεγαλύτερα σκάφη για την εξυπηρέτηση από τη Ρόδο προς Αθήνα. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και τα υπόλοιπα νησιά. Έτσι. Προσπαθούμε να δώσουμε λύσεις. Όπως ξεκινάμε τώρα και μπαίνουμε στα υδροπλάνα. Ένα πολύ καλό, όμορφο κομμάτι που μας το είχαν παγώσει οι προηγούμενοι και τώρα δίνουμε λύσεις από μόνοι μας. Οι υπογραφές φεύγουν τώρα. Οι υπογραφές φεύγουν από την άλλη. Και η πρώτη αδειοδότηση της Δωδεκανής είναι η Λέρος. Δεν το ξέρω, ξέρετε. Όχι, δεν το ξέρω. Ξεκινάει από το λιμάνι του Λακιού. Είχαμε κάνει μια συνάντηση το 2016 με τους καπεταναίους των υδροπλάνων. Ξεκινάει από το λιμάνι του Λακιού, μέσα στο λιμάνι κανονικά, η έδρα του. Θα γίνει μια κατασκευή πλωτής πλαστικής μαρίνας. Και εξέδρας. Και θα ξεκινήσει μέσα από το λιμάνι, όπως ήταν τον παλιό καλό καιρό Ιταλή, στο Γερανό, μέσα στην Δέλ που λέμε, θα μπαίνουμε στο λιμάνι. Θεωρώ δικαιωματικά, αν ξεκινήσει η υδροπλάνο, θα ξεκινήσει τη Λέρο που εμείς είχαμε 12 λέει, την ημέρα από Ιταλία. Συζητούσαμε και κλείσαμε το πρώτο θέμα όσον αφορά για το θέμα των υδροπλάνων. Μας δίνεται λοιπόν την είδηση ότι από τις πρώτες υπογραφές που μπαίνουν είναι αυτό για το λιμάνι του Λακιού, για τη Λέρο. Υπάρχει κάποιος χρονικός ορίζοντας που θα δούμε την πρώτη πτήση υδροπλάνου στο νησί μας? Υπάρχει ένα χρονικό έτσι μέσα στο μυαλό σας, πότε μπορεί να συμβεί? Μετά το πρώτο εξάμηνο του 20. Α, τόσο γρήγορα. Ναι. Τόσο γρήγορα. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή αυτή η μικρή πλαστική εξέδρα είναι εύκολα κατασκευαστική. Είναι πολύ εύκολο. Το θέμα είναι να πάρουμε τις αδειοδοτήσεις και ό,τι έχει σχέση με την κατάσταση του υδατοδρομίου. Είναι πολύ εύκολο αυτό. Τα εισιτήρια θα είναι σε λογική τιμή, αρκετά λογική τιμή, που θα μπορούμε να μπαίνουν οι επιβάτες μέσα. Και είναι σίγουρα ένα επόμενο βήμα προς το μέλλον. Πολύ καλό. Ένα πολύ καλό βήμα που θα υπάρξει, αν όχι καθημερινή, πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Μέσα στη βδομάδα θα μετακινούνται σκάφη υδροπλάνα προς Αθήνα και προς τα νησιά μας. Και βέβαια μιλάμε, για να γνωρίζει ο κόσμος, για το πιο ασφαλή τρόπο μεταφοράς στον κόσμο. Είναι σωστά τα υδροπλάνα. Και αν μη τι άλλο, εμείς θάλασσα έχουμε. Θα βοηθήσει πάρα πολύ και διάτους καλοκαιρινούς μήνες που έχουμε πολύ καλό κόσμο που δεν ξέρει πώς θα έρθει στο νησί μας, τα υδροπλάνα θα δώσουν μια λύση, ποιοτική λύση. Έχουμε θάλασσα και έχουμε και το γαλάζιο. Θα το συνδυάσουμε. Το Αιγαίο μας. Πάμε δυνατά και μόνο μπροστά. Μάλιστα, τώρα μας είπατε για αδειοδοτήσεις και μου ήρθε στο νου και δεν θέλω να το σχολιάσουμε για αυτό. Σήμερα θέλω να τα πούμε έτσι όλα, καθώς είναι η πρώτη μας συνέντευξη. Ξεκινήσατε με περίπου 1.500-1.600 σταυρούς, αν δεν κάνω το πρώτο χρονικό διάστημα. Mm-hmm. Φτάσαμε χωρίς να ξέρουμε το τι έχει γίνει ακριβώς και σε ποια νησιά, και είναι απίστευτο αυτό. Δεν ξέρει, αν ρωτήσει τον αντιπεριφερειάρχη πόσους σταυρούς πήρες σε αυτό το νησί, δεν ξέρει, γιατί δεν ξέρουν ούτε ήδη που έχουν βγάλει τα αποτελέσματα. Ναι. Μάθαμε το τελικό αποτέλεσμα. Σχεδόν 1.000 σταυροί παραπάνω από την
προηγούμενη φορά και αναρωτιέμαι πρώτον αν αυτό το περιμένατε. Δεύτερον, πού νομίζετε ότι κρίθηκε αυτό το τεράστιο, αυτή η τεράστια σταυροδοσία του κόσμου, δεδομένου ότι είχατε να αντιμετωπίσετε πολλά προβλήματα, είχατε μια δημοτική αρχή η οποία δεν ξέρω δικαίως ή αδίκως, ό,τι δεν γινόταν έφταιγε η περιφέρεια. Και μάλιστα άκουσα και τον κύριο Δήμαρχο λίγο πριν για 2-3 θέματα στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο να λέγει ότι πάλι φταίει η περιφέρεια που δεν έχουν γίνει. Παρά τα αυτά, εσείς αυτό το νούμερο το συντρίψατε, θα λέγαμε. Το πήγατε πάνω από τις 2.700. Πού πιστεύετε ότι κρίθηκε, τι είδε ο κόσμος, παρότι υπήρχε και ένας, μια κόντρα, θα έλεγα έτσι, άτυπη, διότι και ο Δήμος θέλει το καλύτερο για το νησί του, εσείς θέλετε το καλύτερο για το νησί σας, αλλά εκεί κάτι ουσιαστικά δεν γινόταν όπως έπρεπε. Πού νομίζετε ότι κρίθηκε? Το πρώτο, κρίθηκε στον κόσμο. Κατάλαβα ότι είμαι ένας άνθρωπος, ότι είμαι κοντά του και όπου και αν με χρειάστηκε, όπου και αν ζητήθηκε, ήμουν παρόν. Δεν είναι τυχαίο ότι και αν χρειάστηκε η διαδικασία αυτή στα 5 χρόνια που έχω από το επαρχείο, που έκλεισαν από το επαρχείο και τώρα πήγα αλλού, ήμουν πανταχού παρόν και έδαινα μία απάντηση. Έστω αυτή η απάντηση δεν ήταν απάντηση για να κλείσουμε την υπόθεση της στιγμής, ήταν απάντηση ότι ναι, είμαστε εδώ, ακούμε, προχωράμε και θα εκτελέσουμε. Διότι πρέπει να σας το πω, υπήρχε ένας κόσμος που έλεγε ότι εντάξει, έγινε ένα έργο, σαφέστατα το έργο αυτό δεν είναι το έργο που έγινε στα άλλα νησιά, θα πατώσει ο έπαρχος, ούτε καν θα εκλεγεί. Το ακούσατε κι εσείς. Το άκουσα φυσικά και εγώ. Συζητήσαμε και μαζί κάποια στιγμή. Μετά τη διαφορά των σταυρών που πήραμε τις εκλογές, είχε ηρεμήσει το θέμα και λέει ο έπαρχος χαίρεται. Και εγώ λέω, παιδιά, περιμένετε λίγο. Ο περιφερειάρχης μας είναι ο άνθρωπος που θα δώσει την εντολή και τι πρέπει να κάνουμε στην επόμενη κίνηση. Και βγαίνει κάποια πρωί, τρίτη πρωί, μια ωραία Τρίτη, και λέει αντιπεριφερειάρχης μεταφορών και επικοινωνίας. Μάλιστα. Δεν ήταν τυχαίο για τον περιφερειάρχη. Για μένα ήταν ένα ξαφνικό. Κάτι όμως περιμένατε. Περίμενα τώρα, κάτι. Λέω για να τα λέμε, εμείς συζητούσαμε δημοσιογράφοι και λέγαμε ότι κάτι ετοιμάζει για το θεμέλλον. Δεν μπορεί ο αντιπεριφερειάρχης, είναι άνθρωπός του. Και οι άνθρωποι που είναι δίπλα στο Χατζημάρκο δεν τους αφήνει. Είναι ο άνθρωπός μου, είμαι ο άνθρωπός του, αλλά δίνουμε λύσεις. Είμαστε κοντά, δουλεύουμε. Καλά, εντάξει. Δεν είπα ότι καθώς στο σπίτι με τον Αργυλέ και σου είπε αυτό, ναι, δώστε μια θέση παραπάνω. Δεν είναι τυχαίο να δώσει κάτι. Κάποια πράγματα είδε σε εσάς. Είδε και πήρε. Ακριβώς. Και έπρεπε να δώσει μια εντολή. Έτσι και λες ο κόσμος μέσα αυτή τη σταυροδοσία, αυτό που λέγαμε πριν, έτσι, το να σου δίνει 1000 και σταυρούς παραπάνω, έτσι, κάτι είδε και ο κόσμος. Κάτι θέλει να πει. Εγώ συνεχίζω προ τιμή μου να πάω του 1000 σταυρούς, του κρατάω. Και δίνω συνέχεια στο έργο μου. Ναι, αυτές όμως είναι, ξέρετε, είναι έξτρα φορτίο. Είναι πολύ φορτίο. Έτσι, ναι, να βλέπουμε τα πράγματα όπως είναι. Φύγαμε από 6 δήμους και πήγαμε σε όλο το δεκάνησο. Ακριβώς. Τώρα θα πρέπει να απολογίσετε, έστω αν εκλέγεστε στο Βόρειο Συγκρότημα, θα πρέπει να απολογίσετε και στα άλλα νησιά. Έτσι. Αυτό